Είμαστε στην ευχάριστη θέση να ενημερώσουμε τις Χιώτισσες και τους Χιώτες ότι από το πρόγραμμα Φιλόδημος 1 εγκρίθηκε ποσό 6 εκατομμυρίων ευρώ, ένα πολύ σημαντικό ποσό, που έχει να κάνει με την αναβάθμιση του βιολογικού μας. Κάτι πολύ σημαντικό, με δεδομένο ότι ξέρουμε ότι έχουν περάσει πολλά χρόνια, υπάρχουν σημαντικά προβλήματα στον βιολογικό. Αυτό λοιπόν το οποίο πέτυχε η ΔΕΙΑΧ, ο πρόεδρος, οι συνεργάτες του και οι υπηρεσιακοί παράγοντες ΔΕΙΑΧ, γιατί θέλω να ξεκαθαρίσω ότι είναι κάτι το οποίο εμείς ως καινούργια δημοτική αρχή αυτή την ώρα το βρήκαμε, δηλαδή βρήκαμε τα αποτελέσματα. Δεν ήμασταν εδώ όταν γινόταν οι προσπάθειες τόσο από τον πρόεδρο, το Διοικητικό του Συμβούλιο και από τους υπηρεσιακούς παράγοντες ΔΕΙΑΧ. Εμείς είμαστε στην ευχάριστη θέση να το εξαγγείλουμε, διότι η διοίκηση έχει συνέχεια. Αυτό λοιπόν έχει να κάνει με την επέκταση του βιολογικού καθαρισμού, με την τριτοβάθμια επεξεργασία λιμάτων. Κάτι πολύ σημαντικό είναι αυτό το οποίο συζητιόταν χρόνια και έχει να κάνει βέβαια με την επεξεργασία, την τριτοβάθμια, που σημαίνει ότι το προϊόν αυτής της επεξεργασίας μπορεί να είναι χρήσιμο και να χρησιμοποιηθεί βέβαια για αρδευτικούς σκοπούς, για τον κάμπο για παράδειγμα, που ξέρουμε πόσο πολύτιμο είναι το νερό. Και φυσικά μιλάμε για σημαντικά άλλα ζητήματα που έχουν να κάνουν με μηχανισμούς, με κατασκευές δεξαμενών και όλα αυτά τα οποία έχουν να κάνουν με τον βιολογικό και τη λειτουργία του. Μια πολύ σημαντική εξέλιξη. Θέλω να ευχαριστήσω, δράττοντας την ευκαιρία, κύριε Πρόεδρε, για την προσπάθειά σας και για το αποτέλεσμά σας, και δεν είναι μόνο αυτό. Έχουμε επίσης έργα τα οποία είναι από το ΠΕΠ Βορείου Αιγαίου και έχουν να κάνουν με δίχτυα ομβρίων. Είναι η λεωφόρος ενώσεως στο σημείο του ήρωα Παναγιωτόπουλου. Είναι στην Καλουτά και στην Οδό Ρίμινη. Μιλάμε για κατασκευές ομβρίων υδάτων, με δίχτυα ομβρίων υδάτων. Επίσης υπάρχει ένα έργο, αυτό το προηγούμενο το οποίο ανέφερα είναι της τάξης των 350.000, 340.000, και υπάρχει και ένα άλλο το οποίο έχει να κάνει με κατασκευή δικτύου από τα Θηνιανά προς τον Εχώρη, για παροχή νερού το οποίο θα διοχετεύεται από τις αφαλατώσεις, και αυτό ένα σημαντικό έργο της τάξης των 250.000 ευρώ. Αυτά λοιπόν είναι τα ευχάριστα και μακάρι να έχουμε στη συνέχεια τέτοιες ειδήσεις για να μπορούμε να τις ανακοινώνουμε. Αυτή λοιπόν είναι η δική μου τοποθέτηση. Εγώ θα ήθελα να σας πω ότι, θα σας το πω λίγο πιο απλά, είναι το καλοκαίρι η ποσότητα του νερού την ώρα περίπου είναι 450.000 κυβικά, είναι είσοδο προς το βιολογικό. Από αυτά επεξεργαζόμαστε περίπου τα μισά με τη τριτοβάθμια επεξεργασία του δηληστήριου. Τα 4.000 κυβικά θα προωθηθούν προς το κάμπο. Θα γίνει και μια διασύνδεση με το φράγμα Κόρης Γεφύρη σε κάποιο σημείο. Θα μπει ένα τριοστάσιο, μπορεί και δεύτερο να μπει. Θα μπει μια μεγάλη δεξαμενή που θα αποθηκεύεται το νερό αυτό και θα πηγαίνει προς τα χωράφια. Είναι αρδευτικό. Αυτά τα 4.000 κυβικά που θα παίρνει τώρα από την επεξεργασία θα τα κόψουμε από τις υγειοτρήσεις που δουλεύουν συνέχεια και κοντεύουμε να ξεπατώσουμε τον υδροφόρο ορίζοντα. Το φράγμα της Κόρης Γεφύρη που έχουν γίνει ήδη, μπαίνουν στις ορεινώσεις και πάνε προς το ίδιο σημείο και αυτές, εκεί θα γίνει μια διασύνδεση, στο, περίπου στο σημείο στο... πώς δείτε τώρα μέσα εκεί η περιοχή, δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων, θα γίνει εκτός από το διατροφή επεξεργασία, θα γίνει και η ηλεκτρομηχανολογική αυτιναρχή, μια καινούργια φτιάξιμο μέσα στο βιολογικό. Σας ξαναλέω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί 4.000 κυβικά είναι πάρα πολύ νερό που θα το πάρουμε από εκεί και θα αφήσουμε λίγο τις υγειοτρήσεις. Τώρα, το άλλο έργο είναι που έχει μπει στο ΕΠΕΡΑ είναι οι σωληνώσεις από την προφήτηρια των Θημιανών που θα πάνε προς το Εχώρη, στη Βαλανά. Ένα δηλειοστάσιο εκεί που υπάρχει αυτή τη στιγμή, που έχουμε βάλει και μια αφαλάτωση μικρή εκεί πέρα, τη τάξη των 170 κυβικών την ώρα,
την ημέρα, αυτή θα πάει στους Βαβύλους. Έχει υποσχεθεί και ο Δήμαρχος εδώ πέρα να τους φτιάξουμε λίγο την ποιότητα του νερού και εκεί πέρα. Και θα συνεχθεί και με τον κάμπο. Και το τελευταίο είναι αυτό που είπαμε για τους αγωγούς αυτούς που είναι για ακροές των Παναγιστοπούλου, Ρίμινης και Κανουτά. Αυτά είναι ομβρίων και είναι ένα εργάκι των 305.000 ευρώ. Αυτό το είναι της περιφέρειας.